Ο σκοπός της σημερινής συνάντησης λοιπόν στους αγωνιστές, και αφού δώσω τα συγχαρητήριά μου πρώτα απ' όλα στους υπεύθυνους αυτής της εκδήλωσης, σε μια κούφτα ανθρώπων που ξεκίνησαν, που μπήκαν μπροστά, που βάζησαν τους υπόλοιπους και που ξεκινάμε να κάνουμε αυτή τη διαδικασία στην περιοχή σας, στην περιοχή της Κορινθίας, ο σκοπός της συνάντησης είναι να προχωρήσουμε πάνω σε αυτό που έχει πει η Χρυσή Αυγή. Να προχωρήσουμε πάνω στα σωματεία μας και στις οργανώσεις μας, πάνω στα αγροτοκτηνοτροφικά ζητήματα. Η Χρυσή Αυγή ξεκίνησε πριν από λίγα χρόνια, μόλις καταφέραμε και μπήκαμε στην Ελληνική Βουλή, την οποία εγώ τη θεωρώ άντρο παρανομίας. Και όποιος θέλει να παρεξηγηθεί, όποιος θέλει να παρεξηγηθεί, ας μου κάνουν πάλι άρτης ασυλίας. Δεν σέβομαι την Ελληνική Βουλή, γιατί δεν σέβεται τον ελληνικό λαό. Όταν λοιπόν μπήκαμε εκεί μέσα, ξεκινήσαμε να κάνουμε τα πρώτα σωματεία. Όχι γιατί είμαστε εργατοπατέρες, ούτε γιατί μας ενδιαφέρει κάτι τέτοιο, και θα το αποδείξουμε σε όλους σας για άλλη μια φορά. Γιατί θέλαμε να βγάλουμε τους εργατοπατέρες. Γιατί θέλαμε να σταματήσουμε αυτούς οι οποίοι δεν έχουν εργαστεί ούτε μέρα, ούτε μία μέρα, αλλά πάνω στις πλάτες τις δικές σας, των ταξιτσίδων, των εργαζομένων στην επισκευαστική ζώνη του περάματος, έβγαζαν μεροκάματα χοντρά, τα βάζαν στο παντελόνι και κάνανε ό,τι τους άρεσε. Αυτά θα τελειώσουν. Η Χρυσή Αυγή δεν θα οργανώσει σωματεία, θέλει να οργανώσει εργασιακούς συνεταιρισμούς, στις οποίες θα αποδίδεται το δίκαιο, στο οποίο όλοι οι Έλληνες πολίτες θα έχουν το δικαίωμα, γιατί είναι δικαίωμα, να εργάζονται και να αμείβονται όπως πρέπει να αμείβονται και όχι σαν να είναι σκλάβοι. Και να τους λέει τώρα ο κάθε ένας ότι αν δεν σου αρέσει φύγε. Έχω απ' έξω Πακιστανό, έχω έξω Μαροκινό, δεν ξέρω ποιον έχω, θα τον βάλω να δουλέψει με λιγότερα ευρώ από εσένα. Ξεκινήσαμε λοιπόν αυτή τη διαδικασία. Το πρώτο σωματείο το οποίο κάναμε ήταν το σωματείο των ιδιοκτητών ταξί. Γι' αυτό είναι σήμερα εδώ πέρα ο Βαγγέλης ο Παρπούρης, ο συναγωνιστής μας. Οι πιέσεις που δεχτήκαμε ήταν πάρα πολλές. Απειλές, τα ξέρει καλύτερα ο Βαγγέλης και οι συναγωνιστές που ήταν μαζί του. Εκφοβισμοί, 1002 πράγματα. Όμως έχουμε μία κατάρα εμείς. Όποιος μπαίνει στην οικογένεια της Χρυσής Αυγής μαθαίνει να μην φοβάται. Και όποιος μπαίνει στην οικογένεια της Χρυσής Αυγής μαθαίνει να σέβεται πάνω απ' όλα αυτό που πρέπει να κάνει και αυτό που έχει στην καρδιά του. Έτσι λοιπόν δεν νικήσαμε, κάναμε το σωματείο αυτό, αγωνιστήκαμε και αυτό ήταν το εφαλτήριο για να δημιουργηθούν και άλλα πράγματα. Μετέπειτα δημιουργήθηκε το σωματείο της επισκευαστικής ζώνης περάματος. Εκεί κάποιοι το θεωρούσαν άντρο τους. Κάποιοι λακκέδες κομμουνιστές, κουκουεδάκια που νόμιζαν από το 73-74 και μετά ότι μπορούν να κάνουν ό,τι θέλουν. Τους είχαμε πει τότε ότι δεν θα μπορέσουν να κάνουν ό,τι θέλουν, γιατί πολύ απλά ήταν το άτιμο, ήταν το άδικο και εμείς ήμασταν το δίκαιο. Και το δίκαιο ξέρετε κάτι, ό,τι και να αντιμετωπίσει, όσα προβλήματα και όσες διώξεις, στο τέλος θα υπερισχύσει. Έτσι λοιπόν, μέσα από τις φυλακές, κάναμε το σωματείο. Μέσα από διώξεις και από φυλακίσεις. Και τώρα θέλουμε να ξεκινήσουμε αυτό που η Χρυσή Αυγή λέει εδώ και χρόνια και που είναι βασικός της πυλώνας της ιδεολογίας της. Πρέπει να υπάρχει πρωτογενής τομέας δυνατός και αυτάρκης στην πατρίδα μας. Δεν είναι δυνατόν η Ελλάδα σήμερα να κάνει παραγωγή σε πορτοκάλια, σε ελαιόλαδο, σε ψάρια, δεν ξέρω και εγώ σε τι. Η Ελλάδα πρέπει, οφείλει και θα είναι αυτά. Πρέπει λοιπόν να δημιουργηθούν αγροτικοί συνεταιρισμοί ή σωματεία προκειμένου να κάνουμε τι. Προκειμένου να ενωθούμε, προκειμένου να έχουμε τη δυνατότητα και να πάμε μετά στις διάφορες αλυσίδες των σούπερ μάρκετ, στους διάφορους μεγαλοπολιτές και να πούμε ότι έχουμε αυτά εδώ, σας δίνουμε αυτά, απαιτούμε αυτά, βγάζουν από τη μέση τους μεσάζοντες οι οποίοι σας καπηλεύονται, οι οποίοι σας εκμεταλλεύονται και οι οποίοι πίνουν το αίμα σας. Είναι αυτοί που σας έχουν βάλει να δουλεύετε, παίρνουν τα δικά σας, το δικό σας τον αγώνα, πάνε τον πουλάνε και είναι κερδισμένοι αυτοί και οι μεγαλοαλυσίδες. Και χάνετε και εσείς τα χρήματα που δικαιούστε και ο απλός Έλληνας πολίτης που πάει να τα αγοράζει και τα αγοράζει διπλά και τρίδιπλα. Ενώ από την Ισπανία, από το Εκουαδόρ και από τη Βολιβία είναι σε πιο φθηνές τιμές. Αυτά να ξέρετε με τη Χρυσή Αυγή θα πάψουν. Είναι στο χέρι σας να το κάνετε και να δείτε αν αυτό είναι πραγματικότητα. Εμείς σας λέμε ότι αν μας δοθεί η δυνατότητα, το επαναλαμβάνω για άλλη μια φορά, θα κάνουμε αυτό το πράγμα και θα αγωνιστούμε γι' αυτό. Ο σκοπός λοιπόν είναι αυτός, είναι ιερός. Ξεκινήσαμε πριν από λίγες μέρες, πριν από μία εβδομάδα, από την περιοχή της Ετώρα Καλαμίας. Σήμερα ήρθαμε σε εσάς. Θα φύγουμε από εδώ πέρα βάζοντας τις βάσεις για αυτό το πράγμα. Και μέσα στο μήνα Δεκέμβριο έχουμε να πάμε στη Λακωνία, στη Μεσσηνία και στην Αρκαδία. Και έπεται συνέχεια. Μόλις δημιουργηθεί λοιπόν όλη αυτή η ομπρέλα,
εκεί θα μπορέσουμε να καλύψουμε πολλές ανάγκες και εκεί θα δείτε σιγά σιγά πόσα πολλά μπορούμε να κάνουμε. Γιατί σας επαναλαμβάνω και πάλι το ξεκινήσαμε και από κάπου αλλού και θα επανέλθω στο σωματείο της ζώνης του περάματος. Κάποιοι θεωρούσαν ότι είναι δεδομένο ότι θα αποτύχει ότι δεν θα γίνει. Εμείς και το κάναμε και σε 10-15 μέρες από τώρα θα έχουμε τα πρώτα 2 καράβια που θα έρθουν για να γίνουν επισκευές από Έλληνες στα σπετραζόμενα. Τα προβλήματα λοιπόν αυτά που έγιναν, οι μοναδικοί που ελέγχθησαν και που ήταν ολοκάθαροι, και αυτό θα το λέμε και να το λέτε και έξω όπου κυκλοφοράτε, ήταν οι βουλευτές και το κόμμα εν γέννη της Χρυσής Αυγής. Μας έψαξαν τα κομματικά ταμεία, μας έψαξαν ένα προς ένα και για μεγάλη τους κατάπληξη, γιατί σας λέω και πάλι δεν περίμενα ότι θα υπάρχει κάτι στη σημερινή Ελλάδα, είδαν ότι δεν υπάρχει ούτε 1 ευρώ παράνομου χρήματος. Εκεί πραγματικά τρελάθηκαν. Εμείς τους προκαλούμε κι άλλη μια φορά, το λέω παντού όπου πηγαίνω, θα το λέω συνέχεια, προκαλούμε κι άλλη μια φορά να γίνει έλεγχος πάλι σε εμάς, ενδελεχής, και να γίνει και σε όλους αυτούς. Και τότε θα δούμε ποιοι είναι οι κλέφτες, ποιοι είναι οι καθαροί και ποιοι πρέπει να μπουν φυλακή. Αλλά φυλακή. Λοιπόν, πληροφορούμε ότι ο Έλληνας θα παραμείνει έτσι, θα παραμείνει πατριώτης, θα παραμείνει χριστιανός ορθόδοξος και θα αγωνίζεται για τα όσια και τα ιερά της πατρίδας του. Αυτό σας το υποσχόμαστε και σας λέμε και κάτι άλλο, ότι δεν πρόκειται σαν Χρυσή Αυγή να τους χαρίσουμε ούτε ένα και από ό,τι έχουμε πει. Θα συνεχίσουμε να είμαστε πιο σκληροί, πιο αποφασιστικοί, ενωμένοι σαν μια γροθιά όλοι, αγωνιζόμενοι για το καλό των δικών μας, το δικό μας και το πάτο των παιδιών όλων μας. Γιατί οφείλουμε την πατρίδα μας να την αφήσουμε πιο δυνατή από ό,τι τη βρήκαμε.